Γεια σας, είμαστε εδώ για να σας δείξουμε την εφαρμογή του καινούριου μας προϊόντος, του ειδικού μαλακτικού Repren, το οποίο είναι για εφαρμογή στις στολές Neopren. Παρατηρώντας μετά από πολύ καιρό χρήση της στολής ότι είναι ξηρή, δοκιμάζουμε και βλέπουμε ότι όντως έχει μια δυσκολία στην εφαρμογή. Γι' αυτό τον λόγο γυρίζουμε ανάποδα. Ανάποδα λοιπόν, ξεκινάμε να ψεκάζουμε τη στολή. Για να το χρησιμοποιήσουμε γυρνάμε ανάποδα την ασφάλεια και χρησιμοποιούμε κανονικά. Κάνουμε αλλεπάλληλους ψεκασμούς για να πιάσει καλά το υλικό. Και κυρίως στα σημεία που βλέπουμε ότι μας δυσκολεύει. Και γυρνάμε και ανάποδα, να πιάσουμε και την άλλη πλευρά. Τώρα θα αφήνουμε στο γνώσι για περίπου μισή ώρα.